ισχυρό ήταν το μήνυμα που έστειλαν σήμερα από το Ηράκλειο απεργοί από το δημόσιο και τον ιδιωτικό τομέα που συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Ελευθερίας. Τους καλούμε να σταματήσουν όλες αυτές τις πολιτικές ατιμωρησίας, τις πολιτικές τιμωρίας του ελληνικού λαού, όπως αυτές των κατασχέσεων και των πληθυστηριασμών. Σήμερα η κοινωνία φωνάζει, φτάνει πια. Και διεκδικούμε! Το πανεργατικό κίνημα καταδικάζει το κρατικό έγκλημα στα Τέμπη. Λέει να σταματήσει η πολιτική των ιδιωτικοποιήσεων και αντί απάντησης παίρνει θέσπιση μέτρων που ποινικοποιούν και τους μαθητικούς αγώνες. Και καλή τύχη, μάγκες. Επαναλαμβάνοντας το μήνυμα ότι η κοινωνία δεν θα δεχτεί καμία συγκάλυψη και ότι όλοι όσοι έχουν ευθύνη για το δυστύχημα στα Τέμπη θα πρέπει να πληρώσουν, οι συγκεντρωμένοι που επαναδιατύπωσαν την αντίδρασή τους για τις ιδιωτικοποιήσεις ξεκαθάρισαν ότι την ώρα που για κάποιους το κέρδος αποτελεί οδηγό, για την κοινωνία η ασφάλεια και οι ανθρώπινες ζωές αποτελούν μονόδρομο. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή διαδηλώνει όχι μόνο για αυτό το πρόβλημα, διαδηλώνει για τους μισθούς του, διαδηλώνει για την ακρίβεια, διαδηλώνει για όλο το δημόσιο τομέα ο οποίος ξεπουλείται. Η ζωή μας δεν αποτελούν κόστος. Τώρα μέτρα ασφαλείας σε όλους τους χώρους δουλειάς δεν μπορούν αυτοί να μετράνε το κέρδος, εμείς να μετράμε ανθρώπινες ζωές. Όλοι ξεσηκωμώ. Στη συγκέντρωση διαμαρτυρία συνδικάτα του εργατικού κέντρου, εκπαιδευτικοί, μαθητές, φοιτητές, γονείς δήλωσαν ότι στηρίζουν κάθε αγώνα των νέων που διεκδικούν ένα καλύτερο μέλλον. Κάτω η κυβέρνηση των δολοφόνων. Δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Ο αγώνα μας θα κλιμακωθεί μέχρι να αποδοθούν οι πραγματικές ευθύνες. Στηρίζουμε πάρα πολλά τους μαθητές, οι οποίοι θέσαν από την πρώτη στιγμή τον πύχη ψηλά. Από την πρώτη στιγμή βγήκανε και κάναν καταλήψεις. Βγήκαν στους δρόμους και φωνάξανε. Γιατί πάνω απ' όλα είναι το μέλλον τους που είναι υποθηκευμένο. Από τα αιτήματα που επαναδιατυπώθηκαν ήταν η ασφάλεια στους χώρους εργασίας, αξιοπρεπείς μισθοί και συντάξεις. Το έγκλημα στα Τέμπη έχει όνομα τις συντεχνίες όλων των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ που κυβερνήσαν αυτόν τον τόπο και έχει όνομα τη συντεχνία των επιχειρηματικών ομίλων που βάζουν στο ζύγι την υγεία, την παιδεία, την κοινωνική ασφάλιση, την ασφάλεια όλου του κόσμου στο ζύγι του κέρδους και του λιγότερου κόστους. Σήμερα απεργούμε ξανά. Απεργούμε για να μην συγκαλυφθεί το έγκλημα στα Τέμπη, να αποδοθεί δικαιοσύνη και η ανάληψη των πολιτικών ευθυνών. Στην κινητοποίηση, μάλιστα, συμμετείχαν ο Δικηγορικός Σύλλογος, οι φαρμακοποιοί αλλά και έμποροι. Με απόφαση του, Εμπορικός Σύλλογος κάλεσε τα μέλη του να συμμετέχουν από τις 10 έως τις 12, οπότε αρκετά από τα εμπορικά καταστήματα του κέντρου παρέμειναν κλειστά. Θα πρέπει να αλλάξει αυτή η νοοτροπία, θα πρέπει να έχουμε την πρόληψη και όχι μετά να ερχόμαστε και να κλαίμε και να λυπούμαστε για τους ανθρώπους αυτούς που χάθηκαν άδικα για εμάς. Μετά τη συγκέντρωση πραγματοποιήθηκε πορεία διαμαρτυρίας στους κεντρικούς δρόμους της πόλης. Στη Λέω θα φτάσεις, δεν έφτασε ποτέ. Εκδίκηση θα πάρουμε για σένα, ναι μικρέ. Αν και η κινητοποίηση ήταν δυναμική και ειρηνική, μεμονωμένα άτομα φορώντας κουκούλες προκάλεσαν φθορές σε τζαμαρία καταστήματος, προκαλώντας ταυτόχρονα την αντίδραση των διαδηλωτών. Πάντως, η 24ωρη απεργία ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ μπλόκαρε τις αεροπορικές πτήσεις από και προς το Ηράκλειο, καθώς λόγω συμμετοχής των εργαζομένων αυτές ακυρώθηκαν, ενώ τροποποίηση έγινε και στα ακτοπλοϊκά δρομολόγια.